Σήμερα θα σας δείξω κάποιες απλές ασκήσεις που μπορούμε όλοι να κάνουμε όσο είμαστε σε φάση μετακίνησης για τις καλοκαιρινές ή μη διακοπές. Ιδανικά, τις ασκήσεις τις κάνουμε χωρίς παπούτσια, για να μπορούμε να έχουμε χρήση και των μειών που κινούν τα δάχτυλά μας ξεχωριστά. Αν λοιπόν έχετε τη δυνατότητα, βγάζετε τα παπούτσια σας και καθόμαστε με τέτοιο τρόπο που να είναι η φτέρνα μας κάτω από το γόνατό μας. Έχουμε τα πόδια να κουμπάει η φτέρνα κάτω, ανεβάζουμε τα πέλματα προς τα πάνω, τα κρατάμε για 2-3 δευτερόλεπτα, τα κατεβάζουμε και κάνουμε 3 σετ των 8 έως 10 επαναλήψεων, φτέρνα σταθερή, πέλματα προς τα πάνω. Ακριβώς το ανάποδο, σηκωνόμαστε στα δάχτυλα, σηκώνουμε τις στέρνες από το πάτωμα και αφήνουμε τις στέρνες να ξανακατεύουν κάτω. Σηκώνουμε το πέλμα μας να στηρίζεται μόνο στα δάχτυλα και αφήνουμε τις στέρνες κάτω. Κάνουμε άλλα 3 σετ των 8 με 10 επαναλήψεων και μπορούμε αυτές τις δύο ασκήσεις να τις κάνουμε εναλλάξ. Δηλαδή, σηκωνόμαστε στα δάχτυλα, πάμε το πόδι λίγο πιο μπροστά, σηκωνόμαστε στις στέρνες. Φέρνουμε το πόδι λίγο πιο πίσω, σηκωνόμαστε στα δάχτυλα, πάμε τις στέρνες λίγο πιο μπροστά να είναι κάτω από το γόνατο, σηκωνόμαστε στις στέρνες. Άσκηση νούμερο 2. Πιάνουμε το πόδι μας κάτω από το γόνατό μας και το στηρίζουμε να είναι στον αέρα και αρχίζουμε και κάνουμε αργά και ελεγχόμενα κύκλους με τα δάχτυλα προς την μία κατεύθυνση, δεξιόστροφα. Κάνουμε 5 με 6 κύκλους δεξιά και μετά αλλάζουμε την κατεύθυνση. Άλλους 5 με 6 κύκλους αριστερόστροφα. Κατεβάζουμε το ένα πόδι κάτω, πιάνουμε το άλλο και επαναλαμβάνουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία και στο άλλο πόδι. Άσκηση νούμερο 3. Πιάνουμε το πόδι, φροντίζουμε τα χέρια μας να είναι στην κάτω επιφάνεια του μυρού και όχι να πιάνουμε το γόνατο και να το τραβάμε προς τα πάνω. Φέρνουμε το γόνατό μας προς το στήθος, πιάνουμε το άλλο πόδι, φέρνουμε το γόνατο προς το στήθος. Και ξανά. 8 με 10 φορές το ένα πόδι, 8 με 10 φορές το άλλο πόδι.